Είδαμε για φανάρι Καρδίτσας. Υπάρχει ένα κάστρο εκεί, μεσαιωνικό, το 14ο αιώνα. Και πάμε να το δούμε. Τι λέτε, εσείς που πήγατε είναι καλά? Τέλεια, ναι. Είναι πολύ όμορφο. Πάμε, ναι, πάμε. Ωραία, πάμε να Και αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο. Πάμε, κοίτα. Αχ, φύση. Κάμπος κάτω. Και το χωριό κανάλια. Στην πλατεία του χωριού, το πιο τσιγκούνικο χωριό. Και ευγένεια αγένεια. Αλλά από θέα κερδίζει. Φτάνουμε στο φανάρι. Το κάστρο φαίνεται αρχηγικά πάνω. Ωραία. Μας βοηθάει και ο καιρός. Και κάτω ο κάμπος. Τώρα μπαίνουμε μέσα στο χωριό, στο φανάρι. Λακκόστρωτο κάτω, συγγνώμη αν ταρακουνάει, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Ένα γραφικό χωριό που αξίζει να έρθετε. Τώρα μου έτυχε και το λυκειοφόρο. Αλλά έχουμε καλό οδηγό. Ευχαριστώ. Παρακαλώ Κώστα. Μαζί μου στην παρέα είναι ο Κώστας και η Ανθή, η παιδική μου φίλη. Α, εδώ θα είναι η πλατεία, Είναι πολύ όμορφη η πλατεία. Εδώ η εκκλησία αριστερά μας. Ωραία. Συνεχίζουμε. Α, φτάσαμε. Περάσαμε και τον καρόδρομο. Ωραία. Ωραίο, Υπάρχει και καμπάνα. Μπαίνουμε τώρα στο κάστρο, έχει και επισκέπτες. Κοιτάξτε τι ωραίο είναι. Η Ελλάδα είναι όλη... Ναι, ναι! Έρχομαστε. Εγώ έχω ανέβει οπότε χρειάζεται. Κόψαμε εισιτήριο. Δυστυχώς εδώ δεν έχει για κάρτα, είναι μόνο μετρητά. Δεν έχουν... δεν υποστηρίζεται το πώς, δεν έχουν ίντερνετ. Η κυρία ήταν λίγο αγενής, αλλά δεν πειράζει. Αυτά πρέπει να κοιτάξουμε εδώ στην Ελλάδα λίγο. Τους υπαλλήλους και πώς μιλάνε. Εδώ προφανώς είναι... τι είναι? Αποχετευτικό, είχε αποχετευτικό. Μάλιστα. Είναι μεσαιωνικό το κάστρο που σίγουρα το 14ο αιώνα. Πώς σας φάνηκε η υπάλληλος? Υπάλληλος, πώς σας φάνηκε? Καθόλου εξυπηρετική. Λες και πήγαμε στο σπίτι της ακάλιστη. Κώστα? Ναι. Δεν τηρεί τις προϋποθέσεις με την καμία. Εδώ μάζευε νερό. Α, η δεξαμενή είναι εδώ. Ναι. Και κάτω που είδαμε το αποθηκευτικό, Ναι. Μάλιστα.
Λίγη σημαία. Ναι. Α, μπαρτοποθήκη είναι από εκεί. Φίλε μου. Υπάρχει ένα κλειδάκι στην έξοδο. Και το βγάζουμε και βγαίνουμε. Δεν πιστεύω να έρθει ο Γιαγκούλας να μας βγάλει έξω. Άτο. Α, μπράβο Κώστα. Μάλιστα, αν υπήρχαν πυρομαχικά θα τα δίναμε σε ξαναπώ. Το κλειδάκι που θα κλειδώνουμε. Θα την κάναμε διαστημόπλιο. Α, μπαρτοποθήκη. Αυτό το πρέπει να το είχαν και οι Τούρκοι μπαρτοποθήκη εδώ. Όταν μετά το κατέλαβαν. Τα έχουν κλείσει τώρα πολεμίστρες. Φαντάζομαι. Θολωτός. Ωραία. Ναι. Ωραία. Είναι μικρό, το γυρνάς, το κάστρο το γυρίζεις μέσα σε 1/4, αν θες να το δεις πάρα πολύ καλά 1/4, να το καμαρώσεις δηλαδή. Η κυρία που κόβει τα εισιτήρια κάνει και την ξενάγηση. Δεν την προτίμησα γιατί είναι αγενής. Είναι ένα πολύ ωραίο κάστρο. Ευκαιρία να το επισκεφτείτε. Πάμε για καφέ τώρα. Εσύ θα αντέξεις χωρίς το πάνω εδώ? Ναι, μια χαρά είναι. Ναι. Πάω να πάρω το... Ας το βρε το αυτοκίνητο, δεν είναι μακριά. Όχι, θέλω να πάρω το φέρο για να πάρω το μπουφάν. Οκ. Καλημέρα. Ένα εσπρέσο φρέντο σκέτο θα ήθελα. Ωραία, ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο και ένα νες μέτριο μεγάλα. Φαγόσιμο έχετε? Ναι, είναι ένα σε αυτό. Κάτι σε φαγόσιμο. Το νες μου πότε? Μέτριο μεγάλα. Ήρθαμε για καφέ και αποφασίσαμε να πάρουμε και κάτι για φαγητό για να κάνουμε και το review. Να δούμε. Πορτοκαλόπιτα και πλαστό. Πλαστό αρχή δεν ξέρουν τι ο κόσμος εδώ κυρίως ποιο εννοούμε. Εννοούμε σαν λαχανόπιτα, αλλά το φύλλο είναι από καλαμποκάλευρο. Ναι. Και δεν είναι ανοιχτό, είναι χειρός. Όταν θα έρθουν θα τα κάνουμε review. Πορτοκαλόπιτα, καφεδάκια. Κοιτάξτε θέα. Όλα σούπερ. Σούπερ όλα. Ο πλαστός θα αργήσει. Δυστυχώς θα το κάνουμε άλλη φορά. Θα πάρουμε, τι πήραμε λαχρόνο σπανακοτηρό τέτοιο. Σπανακοτηρόπιτο. Σπανακοτηρόπιτο. Και περιμένουμε και ένα άλλο φίλο μας, το Δημήτρη. Λοιπόν, κάνουμε τώρα το review του πορτοκαλόπιτα. Για μένα μου αρέσει πάρα πολύ η πορτοκαλόπιτα. Πορτοκαλόπιτα και τυραμισού. Και εσάς. Για να δούμε τώρα. Πρώτη ανθή. Για πάρε να μας πεις. Δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια που την τρώμε. Όχι από εδώ, είναι η πρώτη. Πάρε και σου Κώστα. Είναι αγενής. Πολύ ωραία. Πολύ καλή στην κουζίνα. Πολύ ωραία. Εδώ το μαγαζί είναι ωραίο. Το μαγαζί είναι καλό. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Ναι. Να δούμε και τη σπανακόπιτα. Καφές, καλός, Τέλειος. Μια χαρά. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Ήρθε και σπανακόπιτα. Αυτή δεν νομίζω να είναι σπίτι. Δηλαδή χειροποίητη σπιτικό. Λες, εσύ που τα ξέρεις. Λοιπόν, για να κόψουμε και να δοκιμάσουμε και από αυτό. Για δοκίμασε η Ανθή και πες μας πρώτα η Ανθή, το καλύτερο μέρος. Τέλεια. Είναι σπιτική. Οκ, κάτσε να κόψω. Κάτσε να κόψω να δοκιμάσω. Λοιπόν, για να πάρω τώρα ένα κομμάτι για να δοκιμάσω.
Ωραία, νόστιμο, Ωραία. Τεραγανό. Και σπίτια μου. Στο σπίτι. Γράφεις, ρε. Τέλος πάντων, ελπίζω να μην το πάθω αυτό που είπε ο Κώστας. Στο σπίτι. Ή τουλάχιστον το πάω στο σπίτι, όχι μετά από εδώ. Πλάκα κάνουμε. Έχεις χάρτη στο τέτοιο, Έχω. στο αυτοκίνητο. Έχω. Πώς λέει, τετραπλό. Εντάξει. Ωραία. Θα κλείνουμε λίγο για να απολαύσουμε. Όχι το αίμα που είπε ο Κώστας, το φαγητό. Και επανέρχομαι. Έτσι. Ήπιαμε τον καφέ μας και σιγά σιγά με το Άιγκο φεύγουμε για Κάρδιτσα. Αυτό ήταν η μικρή εκδρομή που κάναμε εδώ στο φανάρι Καρδίτσας. Θέα απίστευτη και από κάτω, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα. Ως την επόμενη φορά, γεια σας.